Όσον αφορά το φορολογικό που έθεσε ο κ. Καραγκούνης, η Νέα Δημοκρατία είχε πει πριν τις εκλογές κανένας νέος φόρος. 700.000 επαγγελματίες είδαν να αυξάνεται τη φορολογία τους ακόμα και 1.100 ευρώ το χρόνο. Τρίτον, πρέπει να πάω στον εκατόατο μισθό. Είναι αυτοί που δηλώνουν εισόδημα άλλο. Εγώ δεν λέω συγκεκριμένα. Εγώ λέω ότι 700.000 επιβαρύνθηκαν ενώ δεν ήταν αυτό στο πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό λέω. Το 60% των φορολογουμένων δηλώνει εισόδημα 10.000 το χρόνο. Και πάρα πολύ μεγάλες εταιρείες έχουν υπερκέρδη και έχουν φόρο στο μέρισμα 5%, ενώ οι υπόλοιπες χώρες έχουν τουλάχιστον 10-15%. Άρα εδώ πέρα έγινε μια περίοδος, έγινε μια επιλογή να φορολογηθεί η μαρίδα. Εγώ δεν λέω ότι κακώς φορολογήθηκαν όλοι, αλλά έγινε μια επιλογή να φορολογηθεί η μαρίδα, ενώ εκείνοι οι οποίοι έχουν τα πολύ μεγάλα υπερκέρδη έχουν πάρα πολύ μεγάλες εκπτώσεις φόρου. Τρίτον, όσον αφορά το ζήτημα της μη αναβάθμισης από τη Moody's, η αιτία δεν είναι προφανώς ο κατώτατος μισθός. Οι αιτίες είναι 4. Πολύ μεγάλο δημόσιο χρέος, η ανάπτυξη που είναι πέραν των προβλέψεων, οι ιδιωτικές επενδύσεις που είμαστε ουραγοί, αυτή τη στιγμή ενώ τρέχει με 20% η αύξηση επενδύσεων ιδιωτικών στην Ευρώπη, εμείς είχαμε πέρσι 7,5% και έχουμε πολύ μεγάλη αύξηση των εξωτερικών επενδύσεων. Δηλαδή, το κεφάλαιο που παράγεται στη χώρα δεν το κρατάνε εδώ αυτοί που το βγάζουν, επιλέγουν να επενδύσουν έξω. Και τέταρτον, αυτό που ακούστηκε πριν, ότι ακριβώς επειδή έχουμε μία μονοκαλλιέργεια αναπτυξιακή σε τουρισμό και σε οικονομική δραστηριότητα αυτή τη στιγμή, τι σου λέει η υπόλοιπη Ευρώπη, δεν έχει αλλάξει το παραγωγικό σου μοντέλο. Δεν έχει κάνει καμία επιλογή σε αυτά. Πάμε τώρα στο κατώτατο μισθό. Εδώ πέρα θα δούμε μία αύξηση η οποία θα είναι από ό,τι φαίνεται 5,5 με 6%. Που θα σημαίνει τι αυτό σημαίνει από 780 ευρώ μεικτά που είναι σήμερα ο εισαγωγικός, θα πάει 820 με 830 μεικτά. Καθαρά σημαίνει 705-710. Οι τριετίες, με μία τριετία σήμερα είναι 858 μεικτά, θα πάει περίπου στα 910. Με δύο τριετίες είναι 938 μεικτά, θα πάει περίπου στα 990. Με τρεις τριετίες είναι 1014 μεικτά, θα πάει περίπου στα 1090. Η ονομαστική αύξηση δεν είναι αμεληταία. Η πραγματική όμως αύξηση δεν υπάρχει, διότι η αγοραστική δύναμη μειώνεται. Γιατί μειώνεται, ενώ ο μέσος όρος στην Ευρώπη του πληθωρισμού τροφίμων, δεν μιλάμε για τον γενικό πληθωρισμό, είναι 4,5%, εμείς έχουμε 8,2%. Είμαστε η χώρα με τον πιο μεγάλο πληθωρισμό τροφίμων. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αυξάνεται στην ουσία το μισό και παραπάνω, ήδη καταπίνεται, διότι τα βασικά αγαθά είναι πανάκριβα. Και εδώ υπάρχει ασφαλοκέρδεια. Η κυβέρνηση έλεγε πριν 1,5 χρόνο και 1 χρόνο δεν υπάρχει κανένα ασφαλοκέρδεια, είναι εισαγόμενη, τώρα βάζει πρόστιμα. Άρα τι λέει στην ουσία η κυβέρνηση? Ότι πριν αυτό που έλεγα, μπορεί να μην ήξερα, δεν ήταν αλήθεια. Ποια είναι η πρόταση του Πασόκ γι' αυτό? Ας πω. Δώστε το μόνο μισό λεπτό και να ολοκληρώσω μόνο το συλλογισμό μου. Εδώ τι μεγάλο ζήτημα έχουμε λοιπόν? Είναι μια χώρα η οποία παράγει πλούτο σήμερα. Δεν βρισκόμαστε στα μνημόνια, στο 14, στο 15, στο 17, αλλά αυτός ο πλούτος διανέμεται πάρα πολύ άνεσα. Πού φαίνεται αυτό? Το κ. Μπαλάφας. Είμαστε τρίτη χώρα αυτή τη στιγμή σε αύξηση κερδοφορίας επιχειρήσεων, η οποία δεν είναι κατανεμημένη ισότιμα. Ενέργεια, τράπεζες, εταιρείες τροφίμων, διήλυση, εκεί είναι τα μεγάλα κέρδη. Και είμαστε δεύτερη χώρα σε μισθούς από το τέλος. 39.000 ευρώ είναι ο μέσος μισθός στην Ευρώπη, 16.000 ευρώ είναι ο μέσος μισθός εδώ, ο ετήσιος. Η ακρίβειά μας είναι στις πρώτες 5 στην Ευρώπη. Άρα τι έχουμε? Με μισθούς, θα το πω λίγο σε εισαγωγικά με ένα πιο λαϊκό ήχος. Με μισθούς Βουλγαρίας έχουμε ακρίβεια Ελβετίας. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Κάτι υπερβολή είναι το σχήμα. Δεν θέλω να είμαι. Κρατηθείτε, κύριε Καραγκούνη. Αλλά υπάρχει αυτή η Ο κ. Τσουκαλάς είπε το ξέρω ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα. Υπάρχει μια ανισορροπία. Αυτή η ανισορροπία είναι τροχοπέδι και στη βιωσιμότητα του μοντέλου του αναπτυξιακού που σήμερα υπάρχει. Και είναι κρίμα γιατί σήμερα η χώρα έχει παραγωγικές δυνατότητες. Υπαρκτές. Ναι. Απλά δεν μπορούμε να βασιζόμαστε μόνο στο Ταμείο Ανάκαμψης. Κάτι θέλει να πει εδώ ο κ. Κώστας. Να πούμε και τα υπόλοιπα. Τώρα, όσον αφορά τις προτάσεις, για να κλείσω μόνο. Ναι, σωστό. Πρόταση. Εμείς τι λέμε? Ότι πρέπει να υπάρχει ισχυρή αύξηση κατώτατου μισθού. Να δούμε πώς θα υπάρχει επαναφορά των κλαδικών συμβάσεων. Έρχεται το Ευρωκοινοβούλιο και λέει με Ευρωπαϊκή Οδηγία την 2024 του 2022 και λέει οι χώρες οι οποίες δεν έχουν υψηλό ποσοστό κάλυψης από συλλογικές συμβάσεις εργασίας, τουλάχιστον 80%, να εκπονήσουν σχέδια υποστήριξής τους. Εμείς τι έχουμε εδώ? Ενώ οι 19 από τις 27 χώρες έχουν συλλογικές συμβάσεις εργασίας, εμείς δεν έχουμε. Δεν μας απαγορεύει κανένας.
Η Ευρωπαϊκή Ένωση μας λέει γιατί δεν τις κάνουμε. Δεν το κάνει γιατί η κυβέρνηση έχει αυτή τη συνειδητή πολιτική επιλογή. Αυτό τι σημαίνει ότι στην ουσία υπάρχει ένας μηχανισμός να παράγονται υπερκέρδη όχι μέσα από την πραγματική ανάπτυξη, αλλά μέσα από τις επιχειρηματικές ευκαιρίες σε συνδυασμό με τους πολύ χαμηλούς μισθούς. Μισό λεπτό τώρα. Και δεύτερον, πάλι η Ευρωπαϊκή Οδηγία που έρχεται και λέει του 19, την ξέρω ο κ. Κώστας, ότι μπορούν οι χώρες κράτη-μέλη να έχουν προστασία πρώτης κατοικίας. Εμείς δεν έχουμε. Είναι η 1093 του 2019. Λοιπόν, μισό, Άρα, πολλά. Εμείς μισό λεπτό. εφαρμόζουμε ένα αντιπαράδειγμα.